Κοιτάξτε τι ρίχνει τώρα. Κοιτάξτε τι ρίχνει τώρα. Δεν υπάρχει αυτό που ρίχνει τώρα. Απλά δεν υπάρχει. Αυτό που ρίχνει τώρα δεν υπάρχει. Τι να πρωτοκοιτάξω. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε το αυτοκίνητο. Τι να πιάσω τα δάχτυλα, έχει σκεπαστεί, έχει πιάσει ένα-δύο δάχτυλα όλο. Ο δρόμος άσπρος όλος, εκεί χαμένο στο χιόνι. Στούπα τρελή. Τρελή στούπα όμως. Όλα άσπρα. Και εγώ άσπρος, το αυτοκίνητο άσπρο και ρίχνει τρελό χιόνι. Τρελό. Πεζοδρόμιο, δύο δάχτυλα και ρίχνει πυκνό, πολύ πυκνό χιόνι. Κοιτάξτε τι ρίχνει. Να δούμε τώρα, έρχεται και ένα αυτοκίνητο. Πάρα πολύ πυκνό.